Μέσω των φαρμακείων θα γίνει και η διανομή των δωρεάν self-test για το λιανεμπόριο και τους άλλους τομείς δραστηριότητας, όπως επισημαίνει η πρόεδρος των φαρμακοποιών της Καβάλας, Σίση Ρακιτζή. Η κυρία Ρακιτζή δε τονίζει πως ο επιστημονικός κλάδος των φαρμακοποιών συμβάλλει στην προσπάθεια που καταβάλει το ελληνικό κράτος για την καταπολέμηση της πανδημίας. Είναι κάτι, όλα είναι πρωτόγνωρα βασικά ότι έρχονται εν μέσω πανδημίας και προσπαθούμε εμείς σαν Πανελλήνιος Φαρμακευτικός Σύλλογος και σαν τοπικός φαρμακευτικός σύλλογος να στηρίξουμε την πολιτεία στην προσπάθειά της να τελειώσει κάποια στιγμή η διασπορά των κρουσμάτων και γενικότερα της πανδημίας. Έτσι λοιπόν, μετά από προτάσεις και διάφορες συζητήσεις που είχαμε ο Πανελλήνιος Φαρμακευτικός Σύλλογος, η πρόεδρο των τοπικών συλλόγων και το Υπουργείο Υγείας, καταφέραμε να μπούμε σε μία πλατφόρμα προκειμένου να χορηγούμε τα self-test. Εννοείται πως είναι υποχρεωτικά, γιατί ούτως ή άλλως τα παιδιά δεν μπορούν χωρίς ένα πιστοποιητικό να πάνε στο σχολείο είτε αρνητικού είτε θετικού. Είδαμε όλοι τα 618 κρούσματα της περασμένης εβδομάδος και σήμερα θα δούμε και τα χθεσινά αποτελέσματα και τα σημερινά. Ήταν πάρα πολύ ενδεικτικά ότι αυτή η διασπορά ήδη πλόκαρε περίπου 2.000 κρούσματα, αν βάλουμε τα 618. Σε μία ενδυνάμει κατάσταση επί τρία μέσα στην οικογένεια, όλοι καταλαβαίνουμε ότι ήταν μία μεγάλη ανακοπή της διασποράς. Άρα συνεχίζουμε, τα δίνουμε, η προσέλευση είναι πολύ καλή των μαθητών και των εκπαιδευτικών και τώρα η εξαγγελία της κυβέρνησης είναι ότι θα μπει και το λιανεμπόριο. Δεν έχουμε ακόμα καμιά ειδοποίηση, δεν έχει ανοίξει πλατφόρμα για άλλα ΑΜΚΑ. Είναι αποκλειστικά τα παιδιά των λυκείων και οι εκπαιδευτικοί των λυκείων και του ΕΠΑΛ και περιμένουμε την ανακοίνωση. Παρ' όλα αυτά, εμείς στηρίζουμε οι φαρμακοποιοί όλης της χώρας στην προσπάθεια γιατί βλέπουμε όλοι μας ότι ήταν θετική προσπάθεια και ότι απέδωσε. Αυτός είναι ο στόχος, αυτός είναι και ο στόχος του Έλληνα επιστήμονα φαρμακοποιού, αυτός που να είναι και ο στόχος όλων μας. Απλά ήθελα να πω λίγο για την ατομική ευθύνη που πρέπει όλοι να έχουμε και παρόλο τον εμβολιασμό και παρόλο την όσοι νοσήσαν ότι έχουν μία νοσία της τάξης του 70% για όλους μας και όλοι μαζί μπορούμε να έχουμε την ατομική ευθύνη, πλήσιμο χεριών, μάσκα, αποστάσεις προκειμένου να σπάσουμε αυτή τη διασπορά της πανδημίας η οποία όπως όλοι γνωρίζουμε είναι σε έξαρση και δεν έχει καμία μείωση.